Γεια σας, Red Green Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Οπότε είδατε και κάτω στον τίτλο θα φτιάξουμε μια αυτόματη φάρμα κουρνιών, προβάτων και αγελάδων. Τώρα που θα γίνει αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο να δείτε, να σας δείξω. Αυτή τη φάρμα δεν πιστεύω ότι την έχει φτιάξει κανείς άλλος στον κόσμο, δηλαδή την έχω σκεφτεί εγώ, δεν την έχω δει πουθενά. Και δεν είναι και πολύ δύσκολη να τη φτιάξετε. Απλώς είναι ο καλύτερος συνδυασμός αυτών. Δηλαδή οι άλλες φάρμες είναι μόνο ένα ζώο, ενώ αυτή είναι τρία. Αλλά δεν είναι εντελώς αυτόματο. Λοιπόν, αυτό είναι λίγο what the fuck. Από εδώ πάνω θα αρχίζω όλα τα βίντεο μου. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι. Αυτή εδώ. Τώρα σας φαίνεται λίγο δεν δουλεύει, θα σας δείξω τι δουλεύει. Λοιπόν, εδώ έχει πρόβατα, γουρούνια, αγελάδες. Και θα σας δείξω πως φτιάχνετε και μετά θα σας δείξω πως δουλεύει. Βάζετε έτσι μια σειρά από ό,τι μπλοκ θέλετε. Αναγκαστικά 3 μέρη ώστε να υπάρχουν αγελάδες, γουρούνια και πρόβατα. Αλλά μέχρι την τρύπα αυτήν εδώ που είναι 30 μπλοκ θα έχει 9, δηλαδή το μάκρος θα είναι 9 και η τρύπα θα είναι 30 μπλοκ βαθύ. 30 μπλοκ είναι γιατί μόλις πέφτουν εδώ θα πεθαίνουν, θα καταλάβετε σε λίγο. Λοιπόν, βάζετε 2 dispenser με νερό, ένα μοχλό και λίγο redstone. Τώρα από την βροχή θα μου πείτε πως δεν χαλάει. Θα το φτιάξουμε και αυτό. Λοιπόν, λέω να βάλω εδώ το τζάμι. Θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε το φαγητό για τα αγελάδες και τα πρόβατα. Ανοίγουμε την πόρτα και αφήνουμε να βγούνε μόνο όσα πρόβατα για την ακρίβεια θέλουμε. Αλλά το μειονέκτημα σε αυτή είναι ότι αν υπάρχουν πολλά πρόβατα δεν χωράνε να βγουν. Όπως τώρα. Τέλος πάντων, πρέπει να βάλω άλλη μία πόρτα εδώ πέρα. Θα το φτιάξω. Τώρα δεν προλαβαίνω, τώρα που είναι το βίντεο. Θα σας δείξω τις αγελάδες που βγαίνουν. Έλα τώρα, αλήθεια, πριν έβγαιναν. Άντε. Λοιπόν, να βγάλουμε μία. Μετά από τα πρόβατα από τα γουρούνια που έχω βάλει 2 πόρτες. Όχι ρε το μικρό. Ωραία, λάδι. Πες πιο μέσα. Λοιπόν, είναι λίγο fail αυτό. Έλα εδώ. Ωραία, άστο και να μεγαλώσει μόνο. Αυτά εδώ πέρα είναι μέσα. Λοιπόν, ένα γουρούνι, μία αγελάδα. Θα δοκιμάσουμε ακόμα μία φορά για τα πρόβατα, μήπως και βγουν αυτή τη φορά. Να τώρα ρε. Τέλος πάντων, πρέπει να βάλω άλλη μία πόρτα. Πάμε. Σας δείξω πως δουλεύει. Βάζουμε εδώ πέρα τα ζώα και τραβάμε το μοχλό. Τα ζώα αυτά κατευθύνονται προς την τρύπα. Μα γιατί γελάς με το κάνω αυτό ρε φίλε. Ωραία, έπεσε. Ευτυχώς. Τελειώσει το βίντεο. Τέλος πάντων. Και αυτή εδώ η αγελάδα έχει παραβεί τον νόμο της φυσικής. Δεν ξέρω γιατί δεν πέφτει. Πάντως εκεί πέρα που πλέει τις έχω παίξει, τις παίζω με το καλάμι. Δεν πειράζει, είναι εκεί πέρα. Και πάμε. Άμα φτιάξετε 30 από ό,τι... Λοιπόν, μόλις φτιάξετε αυτά τα 30 μπλοκ βαθιά βάθος, sorry,
Μετά θα φτιάξετε και παράλληλα μια γραμμή με σκάλες. Και κάπου στα 28-29 θα φτιάξετε αυτή την τετράδα εδώ, ανάλογα με την τρύπα. Δηλαδή 4 μπλοκ είναι καλύτερο και 6 να βάλετε έτσι, μια χαρά θα είναι. Τέλος πάντων, πρέπει να βάλετε όμως αυτό εδώ το μπλοκ για να βάλετε από κάτω τα hopper να κατεβαίνουν κάτω. Τα hopper τα βάζετε με το shift, αν κάποιος δεν ξέρει από εσάς. Και μετά βάζετε εδώ ένα φούρνο με coal και από κάτω ένα chest. Αν δεν θέλετε να σας βγαίνει ψημένο το φαγητό, δεν βάζετε φούρνο, βάζετε μόνο το chest. Αλλά εγώ θέλω να μου βγαίνει ψημένο, οπότε έβαλα και αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι όλο και όλο η αυτόματη φάρμα. Δεν είναι δύσκολη. Το μόνο πράγμα που χρειάζεται είναι χρόνος. Δηλαδή χρειάζεται αρκετός για να το κάνεις αυτό. Επειδή έχει βραδιάσει, πάμε για ύπνο. Πάω. Εντάξει, γενικά η αυτόματη φάρμα έχει κάποια μειονεκτήματα, όπως όταν κολλάνε οι αγελάδες. Επειδή δεν ξέρω γιατί κολλάνε οι αγελάδες, πάντως το μόνο ζώο που μη κολλήσει σωστός είναι οι αγελάδες. Και προσοχή, ποτέ μην αφήσετε να βγουν όλα τα ζώα έξω εκτός αν το θέλετε εσείς, γιατί μετά πρέπει να ξαναψάχνετε για ζώα να βρίσκετε, τα βάλετε στη φάρμα. Λοιπόν, πάμε κοιμηθούμε τώρα. Αυτό ήταν. Τι άλλο να πω σε σχέση με τη φάρμα. Η φάρμα εντάξει δεν είναι πολύ δύσκολη, αυτό μόνο χρειάζεται που σας έδειξα. Όποιος δεν κατάλαβε, μπορώ να ξαναφτιάξω ένα βίντεο και να διαγράψω το παλιό ή να το εξηγήσω. Λοιπόν, επειδή έχω να παίξω, να κάνω πολύ καιρό βίντεο, συγγνώμη γι' αυτό, και να σας δείξω τι έχω φτιάξει παραπάνω στον κόσμο. Εντάξει δεν είναι και πολλά, αλλά πιο πολύ έκανα να φτιάξω πολύ καιρό βίντεο γιατί σκεφτόμουν για τη φάρμα, να κάνω κάτι πρωτότυπο ώστε να το δουν πολύ. Και έφτιαξα αυτήν εδώ την πρόχειρη φάρμα με όλα τα περισσότερα μπλόκινα του Nether. Έβαλα τέτοιο πόρτο, δεν θυμάμαι τώρα πως λέγεται, τέλος πάντων, για να ταΐζω τα πρόβατα και τις αγελάδες. Και ό,τι με περισσεύει θα το βάζω έτσι εδώ, θα το κάνω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν για αυτό το μέρος. Έχω φτιάξει μια αυτόματη φάρμα, μια φάρμα, sorry, εκεί κάτω είναι αυτόματη φάρμα. Γενικά όλα εδώ είναι αυτόματα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή κάτω στο κανάλι. Πιστεύω να την εξήγησα καλά τη φάρμα. Σας ευχαριστώ που το είδατε. Γεια σας.